Βοήθεια, βοήθεια, επιτέλους, τι μου κάνετε! 5 λεπτά πριν. Ωχ, έρχεται η Αναστασία, πάλι βίντεο θα θέλει να κάνουμε. Πόρε φίλε, τι θα κάνουμε, μας έχει κουράσει με αυτά τα βίντεο. Σκέφτεσαι ότι σκέφτομαι. Ναι. Καλημέρα! Θυμάστε ότι σήμερα είναι η μέρα που γυρνάμε τα βιντεάκια για τα social media του μαγαζιού, έτσι? Είστε έτοιμοι? Το έχουμε? Πάμε δυνατά. Ναι, έτοιμοι είμαστε. Πώς δεν είμαστε. Ναι. Αναστασία, να ξεκινήσουμε με μένα. Έχει να πετάξει μια κούτα ο Κώστας. Οκ, ό,τι πεις, θα ξεκινήσουμε με σένα. Ναι, ναι, φυσικά. Ιωάννα, έλα να βοηθήσεις. Βοήθεια, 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 επιτέλους, τι μου κάνετε! Τι είναι αυτά εδώ πέρα, φοβάμαι! Μπες μέσα. Δεν θέλω, πού με πάτε, Μπες βοήθεια! μέσα. Τι μου κάνετε, είστε σοβαροί! Είναι δυνατόν! Νίκο, έλα να βοηθήσεις, την πιάσαμε. Τι λέτε ρε παιδιά, θα γλιτώσουμε από τα βίντεο. Ναι, ναι, επιτέλους θα ησυχάσουμε. Άσε το καλό, μας έπαιξες με τα βίντεο.